Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο όπως βλέπετε εδώ πέρα θα ανοίξουμε αυτό εδώ πέρα το καράβι εδώ που το αγόρασα από τον Galaxia με 6 μόνο ευρώ, 6. Ναι. Και θα είμαι κι εγώ. Ναι. Πάμε να το ανοίξουμε. Πού είναι το ψαλίδι ρε. Το έχασα όμως. Το που είναι. Πώς είναι το εκεί. Ναι, εδώ. Δεν χρειάζεται ψαλιδιάκι, ας το ψαλίδι. Ωραία, δώσ' το. Απλά θα κάνω το Εγώ έτσι. θα το ανοίξω. Να εδώ παιδιά, κοιτάξτε. Όχι, ωραία, μα κοίτα ποια χαζομάρα βγαίνει. Εντάξει, κάντο όλο. Λόγου. Είσαι που είσαι περίεργος από τα μαλλιά. Το παίζει πλάκας για την Νικολέτα. Βγαίνει και αυτό. Ωραία, τώρα μην τελείω να σου δείξω. Βγάλω το όλο, δεν σε πειράζει που το βγάζω εγώ. Και εδώ βλέπεις έχει ανοίξει. Άνοιξε το όλο. Σταμάτα! Τι ρίσα! Από δάρα μου μάει. Λοιπόν, Πάμε, από εδώ κάτω. Εδώ στο λοιπόν, για να το κουμπίσω. Λοιπόν, κοίτα πως φουσκωτό είναι. Είναι φους. Φέρτο, Άστο λίγο. μην το σκάσεις ρε και θα μου χρωστάς Είναι ένα φους. δίστα Κομμένο. έκανε. Από ό,τι ξέρω, από εδώ το κουρδίζεις και μετά, κοίτα, άσε με. Α, Το ναι. κουρδίζεις, το Και κουρδίζεις. από εδώ Εδώ, πέρα, αυτό πώς λέγεται το πέταξε. κούρδισμα. Όχι ρε. Κάτσε κάτι με όχι. Λοιπόν, αυτό το Δεν βίντεο σπάω. σήμερα, άμα σας άρεσε like και subscribe και εμείς τα λέμε και ονειρέας να ξέρετε. Είναι το δικό μου. Και ονειρέας να ξέρετε, εδώ πέρα που δεν μας βλέπει κανείς, δεν μας ξέρει κανείς. Δεν έχεις καμία εγγραφή σχεδόν, μόνο 2. Να πω κάτι μόνο για όσους το βλέπετε. Που μπορεί ο ονειρέας να μην θέλει να το πω και να το κόψω. Κάτι ποιο. Θα το το πω, πω πρώτα σε θα το μένα. πω στην κάμερα και άμα δεν το θες πες μου να το κόψω. Όχι, εσύ λογικά δεν θα το κόψεις. Θα το κόψω. Δεν σε πιστεύω. Δεν με νοιάζει. Πες το μου. Μέσα στο βίντεο. Παπά! Καλά μέσα στο βίντεο. Αυτό δεν θα το κόψω. Εσύ δεν όλοι που φωνάζεις τον παπά. Δεν μπορώ να σου πω τώρα. Πες μου. Ότι αγαπάς την Νικόλα. Κάστε ρε Ρίνα. Όχι, δεν θα το πεις. Καλά. Να το κλείσω. Σε όλα. Έλα, κλείστο. Το έκλεισα να μην πω.